Νέες προσθήκες στο επαγγελματικό μου kit και πάμε να τις δούμε μία προς μία. Όλα τα προϊόντα είναι από την εταιρεία Dior. Θα ξεκινήσουμε με την πρώτη αγορά που είναι διπλή παλέτα με ρούζ και highlighter. Η αμέσως επόμενη είναι παρόμοια, είναι με bronzer και highlighter. Γράφουν τέλεια, είναι ό,τι πρέπει για νηφικά μακιγιάζ. Εδώ έχουμε ένα bronzer με διαφορετικό package, είναι δερμάτινο. Περιέχει μία ελαφριά λάμψη και είναι στην απόχρωση νούμερο 4. Εδώ θα δούμε ένα ρούζ, το οποίο επίσης είναι στην απόχρωση νούμερο 4, αλλά αυτό είναι του ονείρου από λάμψη. Και τέλος έχουμε ένα primer, το οποίο παρέχει ενυδάτωση και μία ελαφριά λάμψη και αυτό. Και όπως καταλαβαίνουμε, το βιντεάκι αυτό περιέχει μόνο προϊόντα λάμψης και κάπου εδώ τελειώνει.